πλευρά δίπλα στον Σάβα Παντελίδη. Ας δούμε όμως αυτήν την φάση με τον Νταρνέλ Μπιλέ από αριστερά να γυρίζει επικίνδυνα στο κέντρο της άμυνας. Κατάφερε να καλύψει ο Μεντιέτα και τον Μπερναντού. Επιμένουν οι αρκάδες από τα αριστερά με τον Φεδερίκο Άλβαρες. Η σέντρα πάνω στον Μίγα. Νατές μονομαχίες κερδίζει ο Ρεκής. Έχει αριστερά τον Μπιλέ. Η πάσα για τον Γάλλο που περνάει στην περιοχή. Ψάχνει χώρο για το σούτ. Το επιχείρησε αλλά ήταν άστοχο. Μακριά από το δεξί δοκάρι της εστίας του Κόβατς. Με τον Άλβαρες και τον Μπιλέ. Άλλο σταματάει έχοντας να αντιμετωπίσει τον Μίγα. Και αλλαγή για τον Τριανταφυλόπουλο από τον Φεράρι. Θα βγάλει για τον Ρούμπεν Γκαρθία, ο οποίος γεμίζει στην περιοχή. Ο Μίγας με τον Μπιλέ. Η μπάλα απομακρύνεται. Επιμένουν οι αρκάδες. Ρεγής. Τώρα από τον Τσοκάνη για τον Μίγα. Κάλυψε ο Μπιλέ. Παραχώρησε το πλάγιο Γάλλος. Θα το εκτελέσει ο Γιώργος Μίγας. Το 0-0 παραμένει. Παίρνει ο Βηγιαφάνιες. Απέφυγε τον Μπιλέ. Πάσα για τον Μίγα. Θα βγάλει την σέντα. Μόλις μια νίκη αυτή του 2021. Έτσι κατάφερε να σημειώσει 2 και μάλιστα εκτός έδρας. Τώρα ο Κόμπα κέρδισε το φάουλ. Φάουλ από τον Νταρνέλ Μπιλέ. Τώρα θα ανέβει ο Ρούμπεν Γκαρθία και θα κάνει μια παλιά με στόχο τον Μπιλέ. Πήρε την κεφαλιά ο Μίγας. Κατέβασε ο Μουνιώθ αλλά έκανε την λαθασμένη μεταβίβαση. Μπιλέ. Μένει ο 19χρονος, στορφοδοτεί και πάλι τον Αργεντίνο. Ποιος ψάχνει χώρο για το γέμισμα. Τον έκλεισε και ο Μίγας. Ξανά για τον Ντανέλ Μπιλέ. Που κάνει το σούτ, είναι δυνατό αλλά άστοχο πάνω από το δοκάρια της εστίας του Κόβατς. Το 24. Αφήνει ο Τσιάρας. Νιώθει για τον Μπιλέ. Το γύρισμα προς τον Άλβαρες. Προβολή από τον Βηγιαφάνιες. Ο Μπιλέ ξανακέρδισε. Ο Κόμπα πίεσε. Δεν υπάρχει σφύριγμα. Σταμάτησαν. Αφήνει και πάλι ο Τσιάρας. Μπιλέ με τον Άλβαρες. Ήρθε κοντά τον Μπαρτόλο. Μουνιώθ που έχει την μπάλα στα πόδια του και τροφοδοτεί τον Φέντε Άλβαρες. Κάνει κίνηση ο Μπιλέ. Παίρνει την μπάλα ο Γάλλος. Ψάχνει χώρο για το σούτ. Το επιχείρησε στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Μεγάλη ευκαιρία μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Σε αυτό το πρώτο ημίωρο. Κάτι περισσότερο έχουμε παίξει στο Πανθεσσαλικό στάδιο του Βόλου. Και πάλι ο Μπιλέ θέλει να ταλαιπωρήσει τον Μίγα. Αρχίστε το παιχνίδι με τον Άλβαρες να τροφοδοτεί τον Μπιλέ. Ναι. Ένας ακόμη παίκτης τώρα στον αγωνιστικό χώρο, ο Νταρνέλ Μπιλέ, ο οποίος θα σηκωθεί, έχει σφυρίξει το φάουλ τον Μίγα. Στην πλάτη του Βηγιαφάνιες, Κόμπα κέρδισε. Προσπάθησε να κερδίσει δεύτερη φορά και από τον Μπιλέ. Τελικά το πλάγιο είναι για τον Βόλο. Άλβαρες και ο Ρεγής. Πάλι ο Άλβαρες πάνω στον Κόμπα. Προβολή προλαβαίνοντας τον Μπερναντού. Ο Γάλλος για τον Βηγιαφάνιες. Σφυρίζει νωρίτερα στο 29. Έφτασε πολύ κοντά στο 0-1 με το σούτ του Μπιλέ. Η μπάλα σταμάτησε στο οριζόντιο κάρι της εστίας του Ντάνιελ Κόβατς. Βηγιαφάνιες. Δεν μπόρεσε να... Για τους φιλοξενούμενους, ενώ ξεπερνάμε το πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Μπιλέ. Ο Κόμπα τον σταματάει σε πλάγιο. Βηγιαφάνιες για τον Μίγα που ανεβαίνει από τα δεξιά και ακολουθήσει από εκείνο το σημείο και ο Κόμπα. Θα σταματήσει τον Μίγα ο Μπιλέ. Ιδιαίτερα πολύτιμος ο Γάλλος και σημάδευσε το οριζόντιο κάρι της εστίας του Κόβατς. Από μάκρυνο Τσιντότας. Κεφαλιά του Μίγα. Γλίστρισε ο Γκλάβτσιτς. Ρεγγής. Την άλλη πλευρά για τον Τριανταφυλόπουλο και τον Άλβαρες. Μπιλέ. Θα κάνει το σούτ, έβαλε το πόδι του Κορέα. Δεν μπόρεσε ο Γιαμπλόνσκι. Διώχνει προς τη μήνα ο Σεχνούν. Ο Κόντε βάζοντας το σώμα του θα κερδίσει το φάουλ. Πάρα πολύ σημαντικό στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Να δούμε τώρα πώς θα αντιδράσει η ομάδα του Παντελίδη που δοκιμάζει με τον Μπιλέ να γίνει απειλητική. Θα κερδίσει το φάουλ ο Γάλλος. Ξανά για τον Φεντερίκο Άλβαρες. Πήρε ο Μπιλέ. Σίγουρα ο πιο επικίνδυνος παίκτης των φιλοξενούμενων. Θα κερδίσει και το φάουλ.
Και τώρα Αστέρας Άκτορ στην επίθεση με τον Μπιλέ. Ο Γάλλος θα χάσει την μπάλα από τον Μίγα. Βηγιαφάνιες. Μίγας. Κλείνεται εκεί από τον Μπιλέ. Κατάφερε με υπερένταση να αφήσει την μπάλα και πάλι προς τα πίσω. Μοιράζει τώρα για τον Μίγα. Και πάλι κόμπα. Θα κάνει το λάθος Μπιλέ. Νιώθα, παίρνει ο Καλτσάς. Ανοίγονται από δεξιά Ρούμπεν Γκαρθία για τον Βόλο. Το δεύτερο γκολ και πρώτο την φετινή σεζόν για τον Αργεντίνο, που είχε 2 assist μέχρι τώρα. Για τον Πέπε Καστάνιο. Άλβαρες. Παίρνει ο Μπιλέ. Μπαρτόλο, η κόντρα τον ευνόησε προς στιγμήν και πάλι ο Αργεντίνος αφήνει στον Νταρνέλ Μπιλέ, που έχει μπροστά του τον Σούντγκρεν. Πάει να καλύψει και ο Μίγας το γέμισμα με το αριστερό από τον Άλβαρες. Όκο. 45 λεπτό όμως ο Αστέρας παρουσιάστηκε καλύτερος ανασταλτικά, βελτιώθηκε και έπαιξε έξυπνα στην επίθεση και επιθετικά έκανε περισσότερα πράγματα από τον αντίπαλο. Πολλά πράγματα από αυτόν. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν τον βοήθησε και το παιχνίδι του αντιπάλου. Ήταν πιο συμπαγής η άμυνα του Αστέρα, δεν επέτρεψε ούτε στον Ζήπο. Ο Αστέρας όσους έχει και όφι, που αυτή την ώρα παίζει με τον Ολυμπιακό. Κουκούμης. Τριανταφυλόπουλος με Τσάλοφ. Ο Μουνιώθ. Μπιλέ. Γυρίζει, ελευθερώνεται, πασάρει στο Κετζιόρα. Μπαρτόλο με το αριστερό χαμηλά. Ο Γκος. Ο Μπιλέ στην αιστεία για να μπλοκάρει ο Κοτάρσκι στο 77. Και τελικά είναι ακόμη λάθος για να βγει ο Ότο πρώτου Μπιλέ. Και ο Σντόεφ ελευθερώνει τον πολύ καλό Γιονιώτο του δεύτερου μέρους. Ο Μπιλέ γύρισε, ο Ότο πέρασε στην περιοχή και είναι... Ο Γάλλος κάνει ωραία κίνηση να φύγει από τον Ότο. Ελέγχει ο Κετζιόρα μετά την πρώτη προσπάθεια του Σντόεφ. Φερό κοντρόλ του Κωνσταντέλια. Ο θετικός στο μάτι, Τριανταφυλόπουλος πρώτος στην Μπαλαμπιλέ. Πιο τολμηρός Αστέρας, αναμφίβολα στο δεύτερο ημίχρονο. Τολμηρός επιθετικά. Χουχούμης, Μπιλέ. Πήρε ο Καμαρά. Το πρώτο Μπιλέ. Χουχούμης. Ο Μουνιώθ. Η πάσα του Γιαμπλόνσκι. Και ανεβαίνει ο Μπιλέ. Ο Κοτάρσκι δεν βγήκε. Κίνηση του Μακέντα. Ο Μπιλέ γυρίζει. Η πάσα πέρασε και από τον Ζίβκοβιτς. Και πάει στον Οσντόεφ. Ενδεικτικό του τι συμβαίνει την ώρα των αγώνων. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ στους 20 με τον ΠΑΟΚ στους 23 είναι από το 5 στο 1 της κατάταξης η αλλαγή. Δελή. Κουκούμης. Μπιλέ. Δύο διαφορετικές προσεγγίσεις ανά ημίχρονο. Στο πρώτο απορρόφησε όλη την πίεση με συνεπή ανασταλτική παρουσία και πολύ κοντά τις γραμμές. Στο... Κοϊτά με Χατζησαφή. Έχασαν. Απρόσεκτοι. Βοήθησε ο Πινέδα. Ο Άλβαρες περιμένει από τους συμπαίκτες του, τους όποιους, να κάνουν κάποια κίνηση. Στο έδαφος ο Μπιλέ παίρνει φάουλ από τον Βίντα, δεν συμφωνεί με την απόφαση του Τζίλου. Ζήτησε ο Πιερό, σέντρα του Ρώτα προς τον Πιερό. Ο Ντέλη στην κεφαλιά. Ο Λαμέλα έμεινε στο χορτάρι, ο Μπιλέ απογειώθηκε. Σεζόν με την ασπρόμαυρη φανέλα. Ένας μικρός τραυματισμός τον άφησε εκτός αγωνιστικό χώρο για μεγάλο διάστημα. Βέβοντας προς τα 36 του χρόνια. Κεφαλιά, ο Νέιρα, ο Μάκλο Τριανταφυλόπουλος. Κεφαλιά από τον Μπιλέ.